Ciao. Which one do you want? I was playing back in high school. Maybe you're somewhere. You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta. Άμα κάτσουμε έτσι. Καλαμάκι. Κλόουν. Ναι. Γιατί φυσάει. Φυσάει που και που. Εσύ μονάδες. Τέλεια. Φυσάει λέει που και που λέει. Τα πήρε όλα. Κάτσε να βγάλω το φαγητό. Ναι, βάλτε το εδώ. λίγο. Τι ήταν αυτό, έφυγαν όλοι. Εσύ. Κλασικό, παιδιά. Δεν μου αρέσει που φυσάει. Φυσάει πολύ. Απόψε. Άστο ανοιχτό κι αυτό. Τι μου ρε. Πώς είναι. Νόστο. Όντως ρε. Δεν καθείς. Δεν πειράζει. Να σου κάψει το λαιμό. Ναι. Ήδη έχω μαυρίσει εδώ. Ουστά πω. Ουστά. Αρχίζει να πηγαίνουμε για τρέξουμε τα απογεύματα στον ήλιο, χωρίς φανέλα, για να μαυρίσει. Ναι. Θα μπορέσεις να το πας όλο. Είναι παιδί μου, ξέρω.
Δεν θέλω, ευχαριστώ. Στο λέω γιατί μια φορά και έτσι πριν πάω να βγω να ανοίξω την πόρτα ήταν ένα τσιγάρος, έριξε μια κοτσουλιά. Πατρίχα, Γέμισε όλο το παράθυρο, το window και βρώμαγε. Είναι και αυτά έτσι που τα παίρνει ο αέρας, δεν είναι ωραία για βίντεο. Το λέω είναι τεστ Kaur και αυτές φορές θυμόμουν. Θυμόσουνα. Ήξερα ότι το αμάξι έχει GPS. Πού ξέρω ένα τύπο, πού ξέρω ένα τύπο, πού ξέρω ένα τύπο.